Μέσα η πρώτη βολή. Έξω η πρώτη βολή. Το 9 δεν ξέρω στάρι. Μην μιλάς. Δεν ξέρω στάρι. Σκόρ είναι 4-1. Θέλει 4 λεπτά για να ρίξει. Ο Μερκούρης, ο οποίος κάνει πολλές τριμπλές και σταματάει. Πάσα σε Αθείου και ο Μερκούρης ξανά έχει την μπάλα. Σκρίνει επιλογής πάνω ο Σπύρος Μαρίνος. Αλλαγή! Το 6 ο οποίος είναι η δεύτερη αλλαγή. Φάουλ από τον Γιώργο Κώτη. Παίρνει μπάλα, σουτάρει, παίρνει μπάλα, κερδίζει φάουλ. Coach. 2 έχει ο Κώτης. Νομίζω είναι 2 βολές. Ξαναστάρω το 9 βολές. Αποδοκιμάζουν το 9 και η πρώτη βολή είναι έξω. Έχουμε σκληρό το κοινό σήμερα. Ναι. Το κοινό αποδοκιμάζει πάλι το 9. Και η δεύτερη βολή είναι μέσα. Το σκόρ είναι 4-2 και θέλει 3 λεπτά και 24 λεπτά για να λήξει. Φάουλ από το 6. Και πάλι κατέχει γύρω Σκότης. Πάλι ο Νίκος Μερκούρης. Σούτα. Η μπάλα είναι έξω. Ωραίο σούτ από το 3. Ο Μερκούρης, ο Παχαράς έχει την μπάλα. Καλό σούτ από Νάστο, καλό γερό Γιάννη. Το οποίο του πουλάει μπάλα. Βλέπουμε να γίνεται ένα ντέρμπι. Πάει ένα 2 πόντους στο παιχνίδι. Είναι πρώτη περίοδο. 2-2-2. Κάποιοι με σκέφτεται. Κλέψιμο από την... Και ο Γιώργος ότι θέλει την μπάλα, ο Ιπαπούλης ελέγχει την μπάλα. Φάουλ! Φάουλ το 12. Είναι 2 βολές. 2 αλλαγές, μπαίνει ο Κατσικάδης και ο Μιχάλης Μαλτεπιώτης, ο οποίος θα την καταστεί ο Μερκούρη και τον Κώτη. Πιστεύω να παίξουν καλά. Ο Παπούλης βαράει βολές. Η πρώτη βολή. Υποτιμώ στο Παπούλη. Μπράβο! Το σκορ είναι 5-2. Θέλει 1 λεπτό και 57 δευτερόλεπτα για να λύσει. Πάω για δεύτερη βολή. Δεύτερη βολή μέσα, μπράβο Γιώργο. Είναι μια πολύ καλή ομάδα. Έχει όλο ο Κατσικάδης. Ο Κατσικάδης ο οποίος ρωτάει ένα screen. Δεν ξέρω πώς επιτρέπεται. Μέσα, Κατσικάδης! Βοήθεια, είσαι Κατσικάδης! Μπράβο! Δηλαδή, ένα. Η κάμερα δόλασε. Προφανώς και εσύ Σουρνανιάς. Τι είμαι. 3 έχει. 3 έχει κάτω ομάδες. Κλέψιμο. Ο Μιχάλης θα δείξει καλή άμυνα. Πέραμα μπάλα.
Πήγε στο χέρι μου γάμο που ξέρω που τραβάω. Γράφει και παραγγελία. Άλλες φορές να παίρνω βάση. Γαμιέται. Μέσα ο Πάνος του Ταχύλου. Το σκόρ είναι 8-2 και θέλει περίπου ένα λεπτό για να λήξει. Να το επιθέσει. Σούνια! Ωραίο καλάθι. Το σκόρ είναι 8-4. Ήρεμα φωνάζει ο Σπύρος Μαρίνος, το Κατσικάδι. Δεν παίρνει κανένα screen. Το Πάσα 2 έχει την μπάλα. Κακό σούτ από τον Πάνο Σταθίου. Μπορούσε να κάνει καλύτερο. Θέλει 23 σούτα για να έχει το παιχνίδι. Σκληρή τάπα. Μεγαλοπρεπής τάπα από τον Πάνο του Σταθίου. Που του σβήσε κυριολεκτικά τα φώτα. Ο Χριστός και η μάνα του! Έγινε αυτό, θέλω replay. Όλο! Όχι ρε φίλε. Προφανώς σκληρό φάουλ! Σκληρό παιχνίδι. Δεν είναι περίπου 6 δευτερόλεπτα για να λήξει. Βάλει κεφάλαιο. 14. Είναι τέταρτο φάουλ ομαδικό του Το άλλο ρε Καστερμένε. Αυτό σηκώνουμε ρε. Τον διέμισο μου κάνει. Δικό όμως έχουμε. Αυτό. Κόκκινο σημάκι. 14 κομμάτια φάουλ και το 6. Τεχνική έδωση φάουλ. Το νούμερο που το έδωσε. Στο 6. Αυτό ξέρω εγώ. Φάουλ στο νούμερο. Ναι, Αυτό φάουλ. που έδωσε εκεί ποινή δεν έκανε και φάουλ και τεχνικές, δεν είναι. Μόνο τεχνική. Ναι, ναι. Ένα φάουλ. Έτσι δεν είναι. Ναι, έτσι Ένα είναι. φάουλ. Βάζει σε εμάς ένα φάουλ. Έξω δεύτερη βολή και τώρα βολές για το πέραμα. Τις οποίες το στάρι. Άλλη σήκωσε σήμερα. Έχεις ένα φάουλ. Βάζετε και ένα φάουλ στο 6 που έκανε τεχνική. Ο Μιχάλης Μαλεπιώτης θα στάρει τις βολές. Είναι τεχνική ποινή. Στο τέταρτο το σκόρ. Αυτό μέσα μετά είναι το 5. Πάμε Μιχάλη. Μέσα η πρώτη βολή για το πέραμα. Κάμε και 6 στο Το σκόρ είναι 9-7. Δεύτερη βολή και πάλι το πέραμα. Δεύτερη και μέσα. Κατοχή για το πέραμα πάλι. Θέλει 5 δευτερόλεπτα για να λήξει από ό,τι βλέπετε, κυρίες και κύριοι. Όχι, όχι φάουλ. 2 ώρες να μιλήσουμε.